Κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, μακαριότατε, κυρία Πρόεδρε της Βουλής, κύριε Πρέσβη της Ελλάδος, αξιότιμοι επίσημοι, Ελληνίδες, Έλληνες, σήμερα γιορτάζουμε όλοι. Η ιεραρχία της πολιτείας είναι εδώ, η ιεραρχία της Εκκλησίας επίσης και η κοινωνία η ίδια όμως είναι παρούσα. Γιατί γιορτάζουμε όμως με τέτοια σύμπνοια ένα γεγονός που έγινε πριν από 205 χρόνια? Είναι γεγονός ότι η χρονική απόσταση ευνοεί κάποτε την αμφισβήτηση. Στο πλαίσιο αυτό επιχειρείται τα τελευταία χρόνια η απομείωση της Ελληνικής Επανάστασης. Δεν υπήρξε η σεπτή ευλογία του επαναστατικού λάβαρου από των παλαιών πατρών Γερμανών στην Αγία Λάβρα. Δεν υπήρξε ως ημερομηνία ενάρξεως 25η Μαρτίου. Σφαγή έγινε μετά την άδοση της Τριπολιτσάς. Κάποιοι φτάνουν μέχρι του σημείου να υπενηχθούν ότι οι πενταλάδες Έλληνες δεν εξετίμησαν ως θα έπρεπε την πεφωτισμένη Οθωμανική δεσποτεία. Ας δεχτούμε ότι η Επανάσταση δεν ξεκίνησε στην Αγία Λάβρα από τον Γερμανό. Η πραγματικότητα είναι ότι ο Γερμανός θα μπορούσε να είχε ευλογήσει το επαναστατικό λάβαρο, αφού και ο ίδιος είχε πολεμήσει, όπως και άλλοι ιερείς. Εξάλλου, η παράδοση της εθνικά στρατευμένης Εκκλησίας έχει βαθιές ρίζες. Φτάνει μέχρι την Κύπρο, του αείμνηστου Αρχιεπισκόπου Μακαρίου. Γεγονός επίσης ότι επιλέγηκε εκ των υστέρων η ημέρα εορτασμού της 25ης Μαρτίου για να συμπίπτει με τον εορτασμό του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, να συμπίπτει το μήνυμα επίγειας ελευθερίας με το μήνυμα μεταφυσικής λύτρωσης. Έγινε σφαγή στην Τριπολιτσά? Έγινε. Πόλεμος ήταν, δεν είναι εύκολο να θέσεις όρια. Και να ισχύσουν όλα αυτά, μήπως αλλάζει η ουσία? Η ουσία είναι ότι υπήρξε Ελληνική Επανάσταση ως ιστορικό γεγονός αναγεννησιακό του ελληνικού έθνους. Και όντως συγκροτήθηκε γύρω από το δίπτυχο πίστη και επίγνωση ξεχωριστής ελληνικής πατρίδας. Μάχου υπερπίστεως και πατρίδας ήταν η καθόλου τυχαία παρένεση του Υψηλάντη όταν ξεκίνησε η Επανάσταση στη Μορδοβλαχία. Όσο για την επίκεια των Οθωμανών, υπήρξαν περίοδοι μεγάλης σκληρότητας, αλλά και αγαθοί να ήσαν. Τι σημασία μπορεί να έχει αυτό? Ελληνική ελευθερία ήθελαν οι αγωνιζόμενοι, όχι οθωμανικό έλεος. Μοντέρνα και δημοφιλής η θεωρία ότι η ελληνική ταυτότητα διαμορφώθηκε με το ελληνικό κράτος. Τέτοια θεώρηση όμως δεν αντέχει στην αναμέτρηση με τα ιστορικά δεδομένα. Η Ελληνική Επανάσταση ήταν η πρώτη εθνική επανάσταση στην Ευρώπη που οδήγησε στη δημιουργία έθνους κράτους. Δεν είναι δυνατόν να συγκλονίζεται επαναστατικά ένας ολόκληρος λαός χωρίς να προϋπάρχει έρμα και πηξίδα, χωρίς να ξέρει γιατί το κάνει. Δεν θυσιάζει κανείς ό,τι πολυτιμότερο έχει, χωρίς να έχει αποκρισταλώσει τον λόγο για τον οποίο θυσιάζεται, δηλαδή την εθνική απελευθέρωση. Σαφώς προϋπήρχε η ελληνική ταυτότητα. Από την Επανάσταση προέκυψε οργανωμένη πολιτεία. Είναι γεγονός ότι κάποτε το ελλαδικό κράτος λειτουργήσε συσταλτικά. Σε περιόδους έλλειψης αυτοπεποίθησης, φτώχειας, πίεσης, έδωσε λαβή για τη δημιουργία ενός φοβικού, εσωστρεφούς ελλαδισμού. Έτυχε το ελληνικό κράτος να προσχηματιστεί την ηθαγένεια
για να αποποιηθεί ευρύτερες ευθύνες προς οικουμενικούς Έλληνες. Αυτή την πολιτική φοβικότητα πλήρωσαν σε διάφορες περιόδους εκτός των τυχών Έλληνες. Τέτοιες περιπτώσεις, Βορειοεπειρώτες, Κωνσταντινουπολίτες, Ήμβροι, Τενέδοι, αλλά και Κύπροι. Και όταν λέμε το πλήρωσαν, δεν εννοώ ότι έμειναν αλήτρωτοι. Αυτό είναι και ζήτημα ιστορικής συγκαιρίας. Το πλήρωσαν διότι ενώ έγιναν στόχος λόγω εθνικής καταγωγής, δεν έτυχαν στήριξης από την επίσημη ελληνική πολιτεία. Από την άλλη όμως, η δημιουργία του ελληνικού κράτους έδωσε σχήμα και όθηση στο ελληνικό ιδεώδες. Το ελληνικό κράτος συνέβαλε στην άνθηση της ελληνικής πνευματικότητας. Η ανάπτυξη της γλώσσας, του πολιτισμού υπήρξε κέρια. Ένα φως που καθοδήγησε τους απανταχού Έλληνες. Η καταγραφή της ελληνικής ιστορίας με κρατική συνδρομή βοήθησε να καταπολεμηθούν τα ιδεολογήματα περί νεοφάνειας του ελληνικού έθνους. Με τη δημιουργία του ελληνικού κράτους υπήρξε και μια πρόσθετη, επιβεβλημένη διόρθωση. Με την αίσια κατάληξη της Επανάστασης, οι Έλληνες δεν ανέκτησαν μόνο έλεγχο επικράτειας, άρχισαν σιγά σιγά να ανακτούν τη διαχείριση του ελληνικού πολιτισμού ως δικαιωματική κληρονόμηση. Τούρκοι καταπατούσαν ελληνικά εδάφη, αλλά και δυτικοί οικειοποιούνταν ελληνικό πολιτισμό. Αυτή η κλοπή κληρονομιάς βρίσκει ιδεχθή συμβολισμό στο γδάσιμο και την αρπαγή των γλυπτών του Παρθενώνα. Αυτός ο βανταλισμός συνοψίζει την προσπάθεια απόσπασης ενός πολιτισμού από το φυσικό του εθνικό λίκνο. Κακά τα ψέματα. Δεν είναι εποχές να κυκλοφορούν λαοί χωρίς προστατευτικό κρατικό καβούκι. Στην εποχή του έθνους κράτους, έθνος χωρίς κράτος είναι δύσκολο να επιβιώσει. Αλλά και κράτος χωρίς έθνος είναι σώμα χωρίς ψυχή. Η ελληνική πολιτεία μπορεί να μεγαλουργήσει και μεγαλουργεί όταν αντιλαμβάνεται τον υψηλό της ρόλο ως υπηρέτης όμως του έθνους και όχι ως κηδεμόνας του. Είναι λοιπόν η Ελληνική Επανάσταση η πετυχεμένη συνάντηση του πνεύματος με την πράξη, του πνεύματος της αγωνιώδους ελληνικής εθνικής αναζήτησης με την πράξη της κατοχύρωσης ελληνικής κρατικής υπόστασης. Γι' αυτό γιορτάζουν οι Έλληνες το 21. Τι γιορτάζουμε όμως εμείς σήμερα στη Λευκοσία της Κύπρου? Εμείς εδώ γιατί γιορτάζουμε τη δημιουργία ενός άλλου κράτους? Γιορτάζουμε μήπως την καλοτυχία μακρινού μας συγγενή? Όχι βέβαια. Το 21, αλλά και η πορεία προς το 21 έγινε και με δική μας συμβολή, διότι οι Κύπροι εντάχθηκαν στη φιλική εταιρεία και αίμα κυπριακό χύθηκε για την επίτευξη της εθνικής ολοκλήρωσης. Η κάθε επανάσταση για να πετύχει χρειάζεται πόρους. Πρωτίστως όμως οικοδομείται στις ψυχές που χάνονται, τις ψυχές των ηρώων. Ένα ιδεώδες χάνει τη δυναμική του αν δεν στηριχθεί στην αυτοθυσία, διότι η Επανάσταση συνεπάγεται ρήξη και ρήξη χωρίς θυσίες δυστυχώς δεν γίνεται. Η αυτοθυσία των ηρώων και το αίμα που χαλαλίζουν μεταμορφώνει ένα ανθρώπινο στόχο σε μεταφυσικό ιδεώδες. Και εμείς, εδώ στην Κύπρο, δώσαμε και το αίμα του Επισκόπου μας, του Κυπριανού, το αίμα του οποίου κατά τον ποιητή έγινε βασίλειο. Και το βασίλειο αυτό ήταν η ίδρυση του ελληνικού κράτους. Συνεπώς, όταν γιορτάζουμε το 21, δεν γιορτάζουμε κάτι μακρινό, κάτι ξένο. Γιορτάζουμε την ευόδοση της δικής μας θυσιαστικής δωρεάς.
Και οι πρόσφατοι ήρωες μας όμως, αυτοί του έπους του 55, και αυτοί είναι μέρος αυτής της γιορτής. Θα πείτε, μα αυτοί θυσιάστηκαν πέρα από 1 αιώνα μετά την Επανάσταση. Ναι, αλλά θυσιάστηκαν για το ίδιο όραμα και συνέτειναν και αυτοί αναδρομικά με τη θυσία τους στη χαλίβδωση του ελληνικού οράματος. Όταν βλέπουμε λοιπόν να ορθώνεται, να ευημερεί η σύγχρονη Ελλάδα, να είμαστε κι εμείς περήφανοι για ένα πράγμα. Στα θεμέλια αυτού του σπουδαίου εγχειρήματος δεν είναι θαμμένοι μόνο οι ήρωες του 21 και των άλλων αγώνων της Ελλάδος. Στα θεμέλια της ελληνικής πολιτείας, με όλους αυτούς τους Έλληνες, επώνυμους και ανώνυμους, είναι θαμμένοι μαζί και ο Κυπριανός και ο Αυξεντίου και ο Παλικαρίδης και όλοι οι ζωντανοί νεκροί μας που πέθαναν για την ίδια ιδέα. Και η θυσία τους είναι σημαίνουσα, διότι δεν ήταν το αποτέλεσμα κάποιας αστικής υποχρέωσης. Δεν τους στρατολόγησε κάποια πολιτεία. Από μόνοι τους πήραν την ανηφοριά, πήραν μονοπάτια, αναζητώντας ελληνική ελευθεριά. Και αν βάλαμε το δικό μας λιθάρι για να έχει ιδρυθεί και ισχυροποιηθεί το ελληνικό κράτος, μήπως έχουν κάποιοι δίκαιο, ξένοι και εγχώροι, αυτοί που επιτιδίως καταθέτουν την άποψη ότι δεν έχουμε σχέση με τους σύγχρονους Έλληνες? Μπορεί, λέγουν, να γεννηθήκαμε μαζί, αδέλφια, δίδυμα, από κοινή φύτρα, αλλά οι δρόμοι μας χώρισαν. Και όμως, παρά το γεγονός ότι η Κύπρος δεν περιελήφθη στον εθνικό κορμό, οι πορείες των χρόνων δεν είναι αποκλίνουσες, είναι παράλληλες και ενίοτε τέμνονται. Δεν είναι τυχαία η στήριξη της Ελλάδας από Κύπριους εθελοντές σε διάφορες φάσεις της ιστορικής της πορείας. Δεν είναι τυχαία η ελλαδική στήριξη προς την Κύπρο και δεν αναφέρομαι στο ελληνικό κράτος που κάποτε μπορεί και να ολιγόρησε, αναφέρομαι στην προσφορά απλών Ελλήνων, όπως ήταν το ατίμητο πλήρωμα του Φαέθρου υπό τον πλοίαρχο Μητσάτσο. Εξτράδευσε το 1964 προς υποστήριξη της Κύπρου και μόλις το 2016 ήρθε το απόρριτο και τιμήθηκε από την ελληνική πολιτεία και οι θυσιαστέντες του. Είναι όμως και πολλοί άλλοι, όπως οι πολυάριθμοι απλοί Ελβικάροι που απέτησαν έξω από την Πάκο το 1974 να επιστρέψει το καράβι του στην Κύπρο για να εκπληρώσουν εθνικό καθήκον. Οι καταδρομείς του Νοράτολας που χάθηκαν εκστρατεύοντας για να βοηθήσουν αδελφούς. Αυτές οι πράξεις τυχαίες δεν είναι, ούτε μηχανιστικές. Και ελπίζω και εύχομαι ότι τυχαία και περιστασιακά να φτάσαμε, όχι τυχαία και περιστασιακά, να φτάσαμε σήμερα στις 2 φρεγάτες και τα 4 μαχητικά. Γιατί όλοι προσδοκούμε, απαιτούμε να αναβιώσει ουσιαστικά και όχι κατ' εικόνα το ενταφιασμένο ενιαίο αμυντικό δόγμα. Όλα αυτά λοιπόν δεν αντικατοπτρίζουν σχέσεις μακρινές. Πηγάζουν από επίγνωση κοινής ιστορίας, καταγωγής αλλά και κοινού μέλλοντος. Αυτή η συνεχής ανατροφοδοτούμενη σχέση, η πολιτισμική συνδημιουργία Ελλαδιτών και Κυπρίων επισφραγίζει ένα πράγμα. Δεν είμαστε δίδυμοι που τα χώρισαν στη γέννα, είμαστε Σιαμαίοι, ενωμένοι ενώπιον της ιστορίας και του πνεύματος, καταδικασμένοι να ζούμε, να δημιουργούμε και να αγωνιζόμαστε αντάλλα. Και όλοι, Ελλαδίτες, Έλληνες της Κύπρου, Έλληνες της Οικουμένης, κουβαλώντας ο καθένας τη δική του ιστορική εμπειρία, ευρύνουμε τον ελληνικό ορίζοντα. Αυτά που περιγράφω δεν πρέπει να αντιμετωπίζονται ως κάποιο αμαρτωλό μυστικό. Κάποιος ένοχος ψήθυρος σε ελληνικές κατακόμβες. Δεν υπάρχει καμία αντινομία για την οποία πρέπει να είμαστε απολογητικοί. Η ελληνική μας ταυτότητα δεν αντιβαίνει στις συνταγματικές μας υποχρεώσεις. Οι αγώνες μας εδώ στην Κύπρο
μπορεί να μην μας εξασφάλισαν εθνική καταξίωση, αλλά είναι ως περήφανοι Έλληνες που συμμετέχουμε στην Κυπριακή Πολιτεία και την ελληνική μας συνείδηση καταθέτουμε ως προσφορά για την πολιτισμική διαμόρφωση αυτής εδώ της κοινωνίας. Δεν την εξυπηρετούμε αν είμαστε αεθνείς και μονοδιάστατοι. Η Κύπρος δεν είναι χωνευτήρι που συνθλίβει διαφορετικότητες. Αντιθέτως, είναι σύνθεση που τες αναδεικνύει, τες σέβεται και τες αξιοποιεί. Όλες, είτε πρόκειται για Έλληνες, είτε για γηγενείς Τούρκους, Μαρονίτες, Αρμένιους ή Λατίνους. Όλοι διεκδικούν αναγνώριση της ιδιοπροσωπίας τους και την δικαιούνται. Κάποιοι θρηνούν την απώλεια του στόχου της Ένωσης. Αυτό ας μη μας οδηγήσει σε επισφαλή πολιτικά μονοπάτια. Συγκυρίες και εξωτερική επίβολη έριξαν το όραμα στο τράχος. Ό,τι έγινε, έγινε. Αυτό ας μη μας παραλύσει. Ούτε όμως να φτάσουμε να ντρεπόμαστε και να αναθεματίζουμε αναδρομικά ένα στόχο, ο οποίος στην εποχή του ήταν και κατανοητός και δίκαιος. Εν πάση περιπτώσει, η ταυτότητα μας παραμένει ακέραιη. Κανείς δεν μπορεί να μας την πάρει. Η σχέση μας με την Ελλάδα και τον ελληνισμό ανέπαφη. Εξάλλου δια της πλαγίας και μέσα από την ευρωπαϊκή ενοποίηση, Κύπρος και Ελλάδα βρίσκονται σε συγκλίνοντες δρόμους. Και να μην ξεχνάμε την ελλαδική σύνδρομη και τους απελθόντες Κρανιδιώτη και Πάγκαλο και την επίτευξη αυτού του στόχου. Δυστυχώς σήμερα στην Κύπρο το φυσικό και το αυτονόητο δέχεται επίθεση. Επιχειρείται η άμπλυνση των ελληνικών δεσμών. Η προβαλλόμενη αιτιολογία είναι πολύ αδύναμη ότι η ελληνικότητά μας δείχνει επηρεάζει την πίστη μας στην Κυπριακή Δημοκρατία. Ξένοι καθοδηγητές, αλλά και εγχώροι ψευδομοντερνιστές πουλούν αυτή τη μολυσμένη πραμάτια στην Κυπριακή αγορά. Ας κοιτάξουμε όμως γύρω μας, ανά τα κράτη της Ιφιλίου. Δεν υπάρχει κάποιος κανόνας ομοιομορφίας. Οι λαοί δεν στριμώχνονται σε καλούπια. Αν η ιστορία αποκαλύπτει ένα πράγμα, αυτό είναι η πολυμορφία. Ο κάθε λαός με τις ιδιομορφίες του, καθρέφτισμα της δικής του ιστορικής πορείας. Δικαιούμαστε και εμείς το απάβγασμα της δικής μας ιστορίας. Και αν προκύπτει ένταση, αυτό προκύπτει όταν επιχειρείται βεβαιασμένη νόθευση της ιστορίας. Ας μην γελιόμαστε όμως. Δεν είναι η κρατική μας υπόσταση που απασχολεί. Στο κάτω-κάτω και ξένοι μας έχουν προτείνει όλων των ειδών τα κρατικά εξαμπλώματα σε αντικατάσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Για την Κυπριακή Δημοκρατία κόπτονται. Αυτό που τους φοβίζει είναι οι αντιστάσεις μας. Η αντίσταση σε κάθε είδους ευτελιστική λύση. Διότι είναι ένα πράγμα να στεκόμαστε ολόρθιοι απέναντι στις προκλήσεις, με επίγνωση της ελληνικής μας παράδοσης και άλλο ως ένα ευμετάβολο εφεύρημα σύγχρονης συγκυριακής επινόησης. Άλλο να αντιμετωπίζεις τις εθνικές απειλές ως Παλαιοέλλην και άλλον ως Νεοκύπριος. Και να μην υπάρξει παρεξήγηση. Το παλαιό δεν είναι το εξαντλημένο και το εξοφλημένο, όπως το νέο δεν είναι το καινούριο, διότι το καινούριο δεν προκύπτει από παρθενογέννηση. Το καινούριο θα αντέξει μόνο αν προέρχεται από την γονιμοποίηση του παλαιού. Και με γνώση αυτού του δεδομένου φτάνουμε στο κρίσιμο ερώτημα που αφορά όχι ακριβώς το 21, αλλά τον εορτασμό του. Τι σημαίνει ακριβώς γιορτάζουμε το 21? Σημαίνει μήπως ότι αγωνίζουμε τη μνήμη μας και κρατάμε ζωντανά τα γεγονότα? Θα απαντήσω ευθέως. Όχι. Ο εορτασμός του 21 δεν είναι άσκηση μνήμης, ούτε καν ευγνωμοσύνης. Είναι άσκηση λογοδοσίας. Πιο συγκεκριμένα, ημών των νεωτέρων προς τους προγόνους μας. Καλούμεθα να δείξουμε ότι μείναμε πιστοί στο παράδειγμά τους. Σε μια κατάβλητη μαχητικότητα που οδήγησε στην εξέγερση μερικών ρακέντιτων Ελλήνων, οι
οι οποίοι όμως είχαν μια αδιόρατη αίσθηση ιστορικότητας. Αψήφισαν το δυσμενέστατο ισοζύγιο πόρων και αριθμών, διότι πίστεψαν ότι η ιστορική τους μοίρα δεν τους επέτρεπε να ζουν ως υποτελείς, απλά και μόνο για να εξασφαλίσουν υποτυπώδη φυσική επιβίωση. Αυτό είναι το νόημα του εορτασμού της 25ης Μαρτίου. Και εμείς εδώ στην Κύπρο είμαστε πολύ τυχεροί. Η εποχή μας έχει επιφυλάξει σκληρές και ασύμμετρες προκλήσεις. Έχουμε την ευκαιρία να μπορούμε να δούμε κατάματα τους ήρωές μας και να πούμε, όπως εσείς είχατε απέναντί σας Οθωμανούς και δεν διανοηθήκατε να υποταχθείτε στη λογική των αριθμών, και εμείς απέναντι σε νέους Οθωμανούς κοφεύουμε στις ειρήνες του ψευδορεαλισμού και της υποταγής. Εμένουμε σε αυτό που δικαιούμαστε, αδιαπραγμάτευτη απελευθέρωση. Δεν αποδεχόμαστε λύσεις που δεν κατοχυρώνουν πλήρη και ανώθευτα δημοκρατικά δικαιώματα. Αυτό είναι το καλύτερο μνημόσυνο των ηρώων μας. Έτσι τιμούμε το 21, έτσι έχουμε κάθε δικαίωμα να βροντοφωνάξουμε «Ζήτω η 25η Μαρτίου».